Αυτός είναι ο χειροκίνητος τροφοδότης συγκόλλησης του TIC. Μια κατασκευή εξ ολοκλήρου από αλουμίνιο billet κατασκευασμένο σε CNC, με ορυχάλκινα ροδάκια τροφοδοσίας και ελαττήρια για τη ρύθμιση της πίεσης στο ροδάκι. Μπορεί να πάρει αποκόλληση 1 χιλιοστό και αυτός είναι ο τρόπος τροφοδοσίας, πάρα πολύ ομαλός, μέχρι και κόλληση 3,2 χιλιοστά χωρίς καμία αλλαγή. Βλέπουμε, συνεχίζει, η κίνηση είναι απόλυτα σταθερή, τροφοδοτεί την κόλληση την ώρα που κολλάμε και εξυπηρετεί τον ηλεκτροσυγκολλητή ώστε να διατηρεί μια ξεκούραστη ροή και ταυτόχρονα πολύ σταθερή.